Φωνάζει ο άλλος χαωμένοι, μην κοιμάστε. Self revive για τους φίλους μου. Έρχομαι. Βοηθήστε αδερφό Χωρίς μαλακίκι. ασπίδες. Χωρίς ρε παιδιά, χωρίς ασπίδες. Σας κατέβασα χωρίς κούντος. Ένα hit. Πάνω είναι. Έφυγε. Πήρα λόντι. Πήρα λόντι. Friendly loadout drops on the way. Waypoint marked. Θα πεθάνει. Forget it. Φεύγει. Θα πεθάνει. Πού. Πικ θέλω. Marking target location. Μπράβο. Σας έχω αγοράσει λόντι και σας έχω βρει σε όλους self revive. Κατέβαινε πάνω. Changing mags. Τον έσπασα εγώ. Colombo es boss y aimbot. Coordinates marked. Θα θέλαμε τη Γιούβα να δούμε σε ποιο ground είναι, σε ποιο level. Τέλεια, είναι πάνω. Ανέβα. Ανεβαίνω. Objective secure. Well done. Waypoint marked. Έχουμε και εκεί έχουμε. Colombo θέλει βοήθεια. Ένα hit. Precision. Ου. Stay. Στο μπλε. Coordinates marked. Marking target location. Εδώ πέρα είναι. Στο μπλε. Πω ρε μαλάκα, χρειάζομαι το όπλο μου. Δεν έχω AR. Ο βλάκα. Έλα εδώ στο λόντι. Πάρε λόντι. Ναι. Λοιπόν. Πάγαμε από δεξιά. Pressing arms. Enemy airstrike. Και precision. Πήγετε πιο δεξιά. Δεξιά. Positive ID on the mountain. Hunt them down. Θα τους πουσάρει τον gas. Πρέπει να τους φάμε αυτούς. Συμφωνώ. Eyes on enemy. Παίζεις αλλού. Είχαμε πίσω κόσμο. Waypoint marked. Eyes Κύριο. on enemy. Reinforcing arms. Α! Ξέρω. Πόσο όργα κάνει το gas να κλείσει ρε παιδιά. Marking target location. Πήρα ένα μάξι. Reinforcing arms. Ποιος πρέπει να φύγουμε. Waypoint marked. Reinforcing arms. Ναι. Είναι ground. Ναι, είναι ground, πέθανε. Το γαμίσαμε. Hostile unit. Εντάξει. Άπλωτος ρε φίλε. Σκοτώνουνε The εμείς. fight is ready. Be ready. You're next. Κακό. Δεν μπορείς να φύγεις από εκεί, Θα πήγαινα στα πράγματά μου, Success means μιστέικες. redeployment. Σίγουρα. Means elimination. Θα πήγαινα, αν δεν έχει κόσμο από πάνω θα πήγαινα. Έχει Πάω, κόσμο, δεν ξέρω αν έχει κόσμο, αλλά... Κορόμπος πήγαινε προς την είσοδο. Ναι. Δεν πήρα σπίδες. Μπράβο Τον ρε, έφαγα τον μπράβο. πάνω. Τον έσπασα, ναι. Κι άλλος είναι. Α, όχι. Μπράβο Κορόμπος. Ναι, πιάνω όλα στα 31 μέτρα, παιδιά. Προς τα πού Είναι όμως, κάτω. μπροστά. Ω! Θα πήγαινα, αν δεν έχει κόσμο από πάνω θα πήγαινα.
Έχει Πάω, κόσμο δεν γενικά. ξέρω αν έχει κόσμο, αλλά... Κορόμπος πήγαινε προς την είσοδο. Ναι. Δεν πήρα σπίδες. Μπράβο Τον ρε, έφαγα τον μπράβο. πάνω. Τον έσπασα, ναι. Κι άλλος είναι. Α, όχι. Μπράβο, Κορόμπος. Ναι, πιάνω όλα είναι στα 31 μέτρα, παιδιά. Προς τα πού Είναι όμως, κάτω. μπροστά. Ω! Κάτω πρέπει να είναι. Πέσε. Όχι ρε μαλάκα, όχι ρε μαλάκα, όχι ρε μαλάκα. Και το παίξα Περιμένω τόσο να πέσει. ωραία. Όμπιος, πες τα πράγματά σου. Είμαι κι εγώ εδώ και είναι από πάνω μας. Όχι. Όχι ρε γάμο, δεν πρέπει. Μπράβο! Λοιπόν, τελειώσανε.